Λέγομαι Αλίκη Γιοβίτσα, είμαι 22 χρονών και είμαι από την Αθήνα, την Ελλάδα και σπουδάζω αρχιτεκτονική στο Μετσόβιο Πολυτεχνείο. Στο σύντομο μέλλον σκοπεύω να πάω στο πρόγραμμα Εράσμους. Πλέον ζούμε σε έναν κόσμο όπου η παγκοσμιοποίηση και τα σύνορα καταλύονται. Είμαστε πλέον ένα. Πιστεύω ότι όλοι έχουμε ανάγκη να πάμε λίγο προς τα έξω, να ανοίξουμε τα μάτια μας, στους ορίζοντές μας, να μαζέψουμε όσο περισσότερα πράγματα μπορούμε. Το μέλλον μου πιστεύω είναι όπου μπορώ να κάνω αυτό που αγαπάω και όπου θα με αφήσει να κάνω αυτό που αγαπάω, έτσι όπως θέλω και μπορώ να το προσφέρω. Ελπίζω να είναι η Ελλάδα αυτή που θα μου το προσφέρει αυτό. Η κρίση, η αλήθεια είναι ότι έχει ένα πολύ ισχυρό αντίκτυπο στη ζωή μας πλέον, αλλά πιστεύω ότι αυτό θα μας βγάλει πιο δυνατούς. Ναι, είμαι πάρα πολύ αισιόδοξη γενικότερα. Πιστεύω πάρα πολύ σε εμάς, πιστεύω στη χώρα μας, πιστεύω στους ανθρώπους της και πιστεύω ότι μπορεί να τα καταφέρει. Πλέον, στις μέρες που ζούμε, το να πάμε όλοι να ψηφίσουμε πιστεύω είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πρέπει επιτέλους να γίνουμε ενεργοί πολίτες και να συνεισφέρουμε στο σήμερα. Πρέπει όλοι να πάμε να το κάνουμε αυτό.